οι περισσότερες γυναίκες στην ηλικία σου αρχίζουν να ψάχνονται. Ένα γάμο, ένα παιδί, μια ασφάλεια. Δηλαδή η φύση φταίει, όχι εγώ. Εγώ είμαι φίλος του φίλου σας. Αχ, μωρέ. Τι. Είσαι λίγο μαλάκας. How lucky can one guy be? I kissed her and she kissed me. Είναι λίγο καλύτερα με αυτή. Δεν είναι? Ain't that a kick in the head? Έχεις πάρει χαμπάρι πόσες εκατομμύρια φορές σου έχω ζητήσει να ασχοληθείς λίγο μαζί? Όλα πρέπει εσύ να τα ελέγχεις, όλα πρέπει εσύ να τα εγκρίνεις και όλα πρέπει εγώ να απολογούμε. Που δεν έχω δουλειά, που δεν φέρνω λεφτά, που Γιατί πιστεύεις ότι τα προβλήματά μας προκύπτουν από τα λεφτά? Γιατί όλα για σένα έχουν να κάνουν με τα λεφτά? Αυτό είναι το θέμα μας. Τι αυτό? Ξέρεις ότι μου έχεις διαλύσει τη ζωή? Χριστίνα, σ' αγαπάω. Καλή χρονιά. Σε ευχαριστώ. Έχουν αλλάξει οι εποχές, κυρία μου. Και χιλιάδες φορές θα στο πω. Σ' αγαπώ. Το θέμα ξέρεις ποιο είναι? Ότι όλα αυτά που μου λείπουν δεν μου λείπουν τόσο όσο θα μου έλειπες εσύ αν δεν σε είχα.